Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε, εις άκουσον της προσευχής μου, ενώσσε την δέησή μου με τη αληθεία σου, εις άκουσον με τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίση μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθείς ενώπιον σου πάσα ζών. Ότι κατεδίωξαν ο εχθρός στην ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γήν την ζωή μου, εκάθισε με σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος και οικηδίασεν με το πνεύμα μου. Εν εμή εταράχθη η καρδία μου, εμνίστην ημερών αρχαίων εμελέτησα, εν πάση της έργης σου, εν ποίημαξ των χειρών σε μελέτων. Διεπέδασα προς τα σχήρας μου, η ψυχή μου ως γη ανυδρώσει. Ταχύς άκουσον μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου απ' εμού και ομοιωθήσω με τις καταβαίνους στην Ισλάκων. Ακουστών ποιησόν μου το πρωί το ελαιό σου, ότι επί σύ ήλπισα. Γνώρισον μου, Κύριε, οδόν εν οικορεύσομαι, ότι προσέειρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον δίδαξον με του ποιήν το θέλημά σου, ότι σύ ή ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν γη ευθεία, ένικεν το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκθλίψεως στην ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου και απολύς πάντας, τους θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ως των θαυμάτων την ακένωτον χάριν, πλουσίος Πάτερ εκ Θεού δεδεγμένος, των προσιών των ευλαβώς της σκέπης σου, λίστα νοσήματα και δεινάς καχεξίας, πάβεις τη συγχάρητη και παρέχεις υγείαν, θαυματουργέν νεκτάριαι της εξητούσι την Θείαν Πρεσβεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι των Χανίων, επαγάλετε πολλής ως ιατρίων θαυμαστών και εκτιμένη, των σωνάων νεκτάριε μακάριε, όπιστος προστρέχοντες από πάσης της Κρήτης, η ασυγγελήτρωση και παθών θεραπεία, οι ασθενούντες ρέπονται αεί, τη δεδομένη Θεόν θέση χάρητη. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ουσιοποιήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τας δυναστείας σου λαλήν ανάξι, η μήγαρση προείστασο πρεσβεύουσα, τη σήμας ερίσατο, εκ των σου των κινδύνων, της δε διεφύλαξεν έως νυν ελευθέρους, ουκ αποστόλ με δέσποινα έξου, στους γαρδούλους σώζεις αεί, εκ πάντιον δεινών. Ελέησόν με ο Θεός, κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των νηκτηρμών σου εξάλληψον το ανόμημά μου. Επιπλέον πλύνον με από τις ανομίας μου και από τις αμαρτίας μου καθαρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον με στη διαπαντός. Σιμώνω ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνες θέσε. Ιδούγαρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσε με η μήτηρ μου. Ιδούγαρ αλήθεια νηγάψας τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντιείς με εις τόπο και καθαριστήσομαι, πληνείς με και υπέρχιον αλευκαντήσομαι. Ακουτιείς μη αγαλίασιν και εφροσύνην, αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα σας ανομίας μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευτέσεν γέννησον εν συγκάτσεις μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύμα
πνεύματι ηγεμονικό στήριξον με, διδάξω ανώμους τα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την αιρεσή σου, ότι η θέλησα θυσίαν έδωκα αν ολοκαυτώματα ούκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένην και ταπεινωμένην, ο Θεός ούκ εσδενώσει. Αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί το τατήχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανίσουσεν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Ναι, Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, θαυμάτων πηγάζοντας δωρεάς ψυχών και σωμάτων, θεραπεύεις παθηδίνα, τον πίστη και πόθο προσιόντων, τόσο ναό ιεράρχα νεκτάριε. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αγάλου χανίων πόλης λαμπράτων, Άγιον οίκων νεκταρίου του θαυμαστού, ως μέγα προσφύγιο πλουτούσα εν ευκαιρίες παντίες και θλίψεσι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υψώθεν νεκτάριε νοερός φυτών των ναό σου, πασιδίδου ο συμπαθής, της πέβδουση τούτο κάθε κάστην, την ταχυτάτη σου Πάτερ βοήθειαν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Μη φλέξας ο λόγος ο του Θεού, πήρ υπάρχον κόρη, τη γαστέρα σου την αγνή. Προήθεν ως άνθρωπος το κόσμο και των ανθρώπων τη φύση διέσωσε. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, από πάσης της Κρήτης, οι χαλεπώς κάμνοντες, το εν της Χανής Αγίων ναόσους πέβδουσι, ενθαλαμβάνουσιν τα καταθυμία Πάτερ, όθεν και κηρύττουσι τα σαν θαυμάσια. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, των πολλών σου θαυμάτων και δωρεών, Άγιε, πανταχού εξήλθεν η χάρις η πλουσιόδωρος, πάντας προφθάνουσα τους εν κινδύνης τελούντας και πάση παρέχουσα ρώση και έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όφθης Πάτερ κατώναρ, πλήστης δεινός πάσχουσιν και της τεθλιμμένης παρέχεις χαράν και ίασιν, τη αντιλήψη σου, όθεν χανίων η πόλης, εν της θαυμασής σου χέρι εκάστοτε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Νέον βρέχος τεκούσα, σωματικός άχραντεν, των πρώτων αιώνων δεσπότη και παντοκράτορα, νέον μέργασε παλαιοθέντα κακία, κατά νου πανάμω μετέσι και σίες σου. Διάσωσον θαυματουργέ νεκτάριε ιεράρχα, πάσης βλάβης και ασθενείας και θλίψεως, τους ευλαβώς προσιώντας το σωτεμένη. Επίβλεψον ενευμένη απανήμνητε Θεοτό και επί την έμειν χαλεπίν του σώματος κακοσύν και ίασε της ψυχής μου το άλγο.
ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού, γιατί δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλητη ενορία Μητροπόλη και νήσο ταύτη, των ενοριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφήρωτων του Αγίου Ναού τούτου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα και υπέρ του ευαγούς ιδρύματος τούτου μετά των τροφίμων εργαζομένων και προσφερόντων εν αυτό, πάντων ημών των συνελθόντων και ευλαβώς επιτελούντων, την ιεράν παράκλησιν ταύτην μετά των οικείων αυτών, και όν τα ονόματα εμνημονεύσαμεν υπερ υγείας θείας βοηθείας υπερ αυτών, υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστάτης θερμός και μέγα καταφύγιον, εδείχθης ημίν νεκτάρι επανθαύμαστε, διό η Κρήτη άπασα εξαιρέτως χανίων η πόλης δε, ανακηρύττους η Πάτερα η, της εις αρρωγής χαριτήν αυθονών. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ως μεγείς την προσκυριών, έχον παρησίαν Πάτερ νεκτάριε, μη ελλειπής εξαιρούμενος, ημάς πάσης βλάβης του αλάστορος. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, φυγαδεύονται δαίμονες και δεινά παθήματα θεραπεύονται, την προτσάυση του σπονδύλου σου, του χαριτοvrήτου ο νεκτάριε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, θεραπείων αδάπανων, ο εν της χανής ναός σου πέφυνε, δια τούτος εγερερούσι, ή τόσον χαρίτων απολάβοντες. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Η πρεσβεία σου άχραντε, απαντά λυτρούτε πάσης κακώσεως, εις τη χάρη τι προστρέχοντες, Θείας ευφροσύνης εμπιπλάμεθα. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, σε καταφυγήν, εν ανάγκες πατερέχοντες, το Αγίο σου προστρέχομεν ναό, και λαμβάνομεν ταχαίως τα αιτήματα. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, πάθη τα δεινά, θεραπεύεις ο νεκτάριε, και παρέχεις την υγεία θαυμαστός, της προσπίπτους η πιστός τη αντιλήψη σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ίστραψαν εν γη, ακτίνες των θαυμάτων σου, δια τούτο πας πιστός, πίστη θερμή, εν κινδύνης καταφεύγει την πρεσβεία σου. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Γέγονας ημί
σωτηρίας πύλη άχραντε, ως τεκούσα των σωτήραν Ιησούν, διοσώσον με τις πάθες συνολίμενον. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ή των χανίων προστάτην ευραμένης εν νεκτάριε Πάτερ, τόσο Αγίον ναό καταφεύγει και την συγχάριν κηρύττει της πέρασιν, ότι της πάση βοηθείς τους ποικίλος νοσούντας ιωμένος. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, οράσε της εκάλους ικατόναρ και δηλείς της αγνοούσης συγκλήσιν και πασινέμις την χάρη σου Πάτερ, ότι ο Θεός θαυμαστός εδόξασεν εν της εσχάτης της χερής εις ημών περιποίησιν Άγιε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι προστρέχει ο εγχανής ναός σου των κριτών των ευσεβών πάσα τάξης και των πολλών σου χαρίτων τρυφώσα της θαυμασίας σου Πάτερ εξίσταται νεκτάριε θαυματουργέ υμφυλά της παντίων εκθλίψεων και νυ και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αφράστος τον πίτη των απάντων εξαχράντος σου αιμάτων τεκούσα και γεννημένων βροντών ως περίδεν εις ανακαίνιση κόσμου και λύτρωση της των παθών με συνοχής δις όπως επαρθέν εκλύτρωσεν. Διάσωσον θαυματουργέ νεκτάριε ιεράρχα πάσης βλάβης και ασθενείας και θλίψεως τους ευλαβώς προσιώντας το σωτεμένη. Άχραντε η διαλόγου των λόγων ανερμηνεύτος επεσχάιτον των ημερών τεκούσα δυσόπισον ως έχουσα μητρικήν παρησία. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελεός σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Δαμασκηνού, ότι δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη, τη ενορία, τη Μητροπόλη και την Ισοτάφτη, των ενοριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
Δεόμεθα υπέρ του ευαγούς ιδρύματος τούτου μετά των τροφίμων εργαζομένων και προσφερόντων εν αυτό, πάντων ημών των συνελθόντων και ευλαβώς επιτελούντων, την ιεράν παράκλησιν ταύτην μετά των οικείων αυτών και όν τα ονόματα μνημονεύσαμεν, υπερ υγείας θείας βοηθείας υπερ αυτών υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ταχυτάτη πρεσβεία σου, Άγιε, οι εν κινδύνης υπάρχοντες πέφτοντες, πικρά συνοχής απαλάτονται και χαριστήριον ένωση άδουση, νεκτάριε πατέρι ερώτατε. Ιεροί σου, Κύριε, δίσονται δικαιοσύνην και οι όσοι σου αγαλιάσονται. Ιεροί σου, Κύριε, ενδύσονται δικαιοσύνην και οι όσοι σου αγαλιάσονται. Τιμιος εναντίον Κυρίου ο θάνατος του οσιού αυτού. Ιεροί σου, Κύριε, δίσονται δικαιοσύνην και οι όσοι σου αγαλιάσονται. Και υπέρ του καταξιώθηνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών ηκετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο οικολούθησαν το Ιησού όχλοι πολλοί από της Γαλιλαίας και Δεκαπόλεως και Ιεροσολύμων και Ιουδαίας και πέραν του Ιορδάνου. Ιδών δε τους όχλους ανέβη εις το όρος και καθίσαντος αυτού προσήλθον αυτό οι μαθήτε αυτού και ανοίξας το στόμα αυτού εδίδασκεν αυτούς λέγον μακάρι η πτωχή το πνεύματι ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι οι πενθούντες, ότι αυτοί παρακληθήσονται. Μακάρι οι πραείς, ότι αυτοί κληρονομήσουσι την γη. Μακάρι οι πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνη, ότι αυτοί χορταστήσονται. Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Μακάρι οι δε διωγμένοι, ένεκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι εστε, όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσι, και ύποσι παν πονηρών ρήμα καθημών, ψευδόμενοι ένεκεν εμού. Χαίρετε και αγαλιάστε, ότι ο μισθός ημών πολύς
εις εν της ουρανής. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τες του Ιεράρχου πρεσβείες ελεήμων, εξαλείψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων. Και νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων, εξαλείψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων. Ελεήμων ελεησόν με ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των νικτυρμών σου, εξαλείψον το ανόμιμά μου, όρμονος αχήμαστον και σωτηρίας λιμένα, τον ναό σου Άγιε, τον σεπτών ευραμένη μεταπίστεως, προς αυτός πευδόμεν και πικρών κυμάτων, τον του βίου εκλητρούμεθα, γαλήνην άκλειστον και ειρήνην θείαν δεχομένη, και πειρασμόν εκλητρώσιν τεσές προς Θεόν παρακλήσεσιν. Όθεν σε υμνούμεν ως μέγαν αντιλήπτορα ημών και προς το κτίστην νεκτάριε πρέσβην ετοιμότατο. Σώσον ο Θεός το λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Επίσκεψε τον κόσμο σου εν ελέη και εκτιρμής, ύψωσον κέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπεψον εφημάς τα ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων θείων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου, προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των εναγείς Πατέρων ημών, μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλου, Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρης Σπυρίδωνος Επισκόπου, Τριμηθούντος των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρων Τύρονος και Στρατιλάτου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων, Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων, οικετεύομεν σε μόνε πολυέλεε Κύριε, επάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε
ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελέη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, τας των όσων οδύνας και καρκίνου το πάθος το χαλεπότατον νεκτάριε ιάσε, διώσει εκβόμεν της αυτού λίμης φύλατε, Πατέρ ημάς ασυνής τους υμνολογούντας. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, εξ απάσης της Κρήτης το ενταφθανάω σου Πάτερ προστρέχοντες, λαμβάνους συνιάσεις και πάσαν θεραπείαν ψυχής άμα και σώματος, και ως προστάτη θερμών υμνούσις επαμάκαν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ρέει άφθονος χάρις, ως πηγή νεκταρόδης εκ του λειψάνου σου, και άπασαν πικρίαν των θλίψεων εξαίρει, και βραβεύει εκαστοτε των αληθή γλυκασμών ημίν θαυματοφόρε. Και νίκαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Γεωργής ανηρωτός, υπερφύσιν και λόγων των παντών Κύριων, δίκτων βρωτοθέντα και σώσαντα τον κόσμο, δύο κόρη Γεώργησον, την ταπεινή μου ψυχήν ενίες ουρανίες. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, έχων μεγίστην προς τον Χριστόν παρησίαν, παμακάριστε νεκτάριε μη παύση, άπαση παρέχον βοήθειαν εν πάση. Άγιε του Θεού πρέσβευε